Γιάννη, να βγουν τα το κρατάω εγώ, μόνο το μικρό εκεί να κρατήσω. Επειδή να σου πω λίγο. Εντάξει. Αυτή είναι το καμάμ. Να ξέρω που τα βγω. Θα πω πως θα πέσουν να βγει έξω η παλάτα ή μπροστά να βγει. Καλά τη βάζεις τώρα. Πίσω. Πίσω. Κάνε, Στην Κώστα λίγο πρέπει να κάνει το ποδήλατο. Πρέπει να το έχει έτοιμο. ναι, τώρα. Ωραία.
Bye bye. Πες λίγο του Κώστα το ποδήλατο. Ναι, να το βγάλει. Έχω. Παίζουν μεταξύ τους και θα υπάρχει και εγώ που άλλο θα φύγουν τις Γιαμαρίες. Αυτή είναι η δουλειά του, η δουλειά μου δεν φτάσουν. Το ύψος το έχω φέρει, και το πατάρι, όπως στείλει το πατάρι, το δεξιά. Αυτές το ελληνικό, στήξε το μέρες, έστω ψέματα. Θα βγει το ούσους από μέσα της ψέματα. Όλων δεν είναι ίσο, μπορεί να είναι 10 μέρες. Είναι συνεργεία που κάνουν τελευταία για να μιλήσεις. Κάνεις ασύνδεδοτικά πέντε. Το είδες? Τι είναι αυτά τα τέσσερα? Οκ. Εντάξει, το ίδιο. Φιλάκο, πού είσαι μαγάλι? Τι έγινε, Τι λέω να τους είδες, εντάξει? ξέρω εγώ. Μαλαγές, Όχι, εσύ. Ιτάλια. Καπνούδες, έχεις πάνω μυστέρα. Γιατί είναι έτσι? Θα σε κλείσω ένα δίκτυο. Ένα δίκτυο κομμάτι κάτι να βάλω. Σε κλείσω ένα δίκτυο. Πάνω μυστέρα. Είσαι κατευθείαν. Ένα μπουκαλάκι λίγο μοτούλ. Φέρνω λίγο ένα μπουκαλάκι μοτούλ, υγρά φρένο να δούμε. Δείξον όμως ο Γιαμαλού για να βάλει και να μην λέει κόντας. Ναι.
Όχι, δεν θέλω για άλλο. Άσου λίγο, εγώ θα σου δείξω. Άσου να κάνετε μια. Έχω την ίδια ιστορία, μέσα δεν θέλω να κάνω. Καταλάβετε. Αυτό. Λίγο σε πλήρω, έτσι. Πάψα εδώ, έτσι. Γιάννη. Δεν είναι κακάρο όμως. Δεν κακάρο να πω. Το είδες? Εγώ σου λέω, και γάμο είναι, αλλά που έχω κάνω μέσα, πώς θα αναλύσω. Από εδώ. Γιατί όχι. Primo grupo.